23 τόνους εμπορεύματα δώρισε σήμερα ο Σύνδεσμος Εμπόρων της Κεντρικής Λαχαναγοράς Θεσσαλονίκης σε φορείς και ιδρύματα που βοηθούν ευπαθείς ομάδες πληθυσμού. Μια κοινωνική προσφορά που δεν περιορίζεται μόνο τις ημέρες των εορτών, αλλά σε εβδομαδιαία βάση εντός του έτους. Δοθήκαν 23 τόνοι εμπορεύματα. Σε εβδομαδιαία βάση διανέμονται τρόφιμα σε διάφορα συσίτια, ειδικότερα της Αρχιεπισκοπής Νεαπόλεως. Έχουμε υιοθετήσει κάποια ιδρύματα, το Χαμόγελο του Παιδιού, το Ορφανοτροφείο Μέλισσα, και σε καθημερινή βάση σε εβδομαδιαία βάση καλύπτουμε τις ανάγκες τους. Ανάμεσα στα ιδρύματα που ζήτησαν τη βοήθεια της Κεντρικής Λαχαναγοράς και η ανταπόκρισή της ήταν άμεση, ήταν και η Μονάδα Πρασίνου του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Θεσσαλονίκης, που σήμερα παρέλαβε προϊόντα τα οποία θα καλύψουν τις ανάγκες όχι μόνο της μονάδας αυτής, αλλά ολόκληρου του νοσοκομείου. Απλώς είχαμε μάθει το κοινωνικό έργο ότι δίνανε πάρα πολλά τρόφιμα και αποτανθήκαμε. Χτυπήσαμε την πόρτα τους και είδαμε ότι ήταν άμεση. Και ήδη είναι η δεύτερη φορά που μας δίνουν τρόφιμα. Τώρα λόγω εορτών, βέβαια οφείλω να πω ότι τα νούμερα που μας δίνουν είναι εξωφρενικά για μας, γιατί μιλάμε για τόνους. Εμείς δεν έχουμε μάθει σε τέτοιου είδους νούμερα. Για πρώτη φάση, επειδή σας είπα είμαι στη Μονάδα Πρασίνου, εγώ είμαι προσωπικά στη Μονάδα Πρασίνου, έχω 24 ασθενείς, αλλά παράλληλα επειδή είναι γύρω στους 330 ασθενείς, θα μοιραστούν πρώτα για τις ανάγκες της Μονάδας Πρασίνου. Από Δευτέρα βασικά έχουμε πολλή δουλειά για να γίνει ο διαχωρισμός σε 330 ανθρώπους.